Τι μπορούμε να κάνουμε, πότε θα τελειώσει αυτό το κύμα εγκλήματος, πώς θα Γαμό. Γιατί σας κάνω όλες αυτές τις ερωτήσεις. Μαλάκα. Πού είσαι? Στο Pornhub! Στο Pornhub! Στο Pornhub! Το κακό, τίποτα. Παγωτό? Μισό το παγωτό είναι αλήθεια, αλλά θα πάρω ένα. Γεια σας, θέλω μια τριπλή πουτσα με 2 πούτσες από πάνω και μουνιά. Αχ, τι ρόστιμπο. Πάντα με ξετινάζει. Είσαι μαλάκας ρε γέρο, θα σου γαμίσουμε τη μάνα και θα πάμε στο Pornhub γιατί έχουμε τα εισιτήριά σου. Είσαι καλά μαλάκα. Πώς θα νικήσεις αυτούς τους τρεις ολομόναχους? Αυτούς τους τρεις πουτσισμένους μαλάκας. Τα παρατάω. Δεν μπορείς, τι θα έλεγες αν σε βοηθούσαμε εμείς? Όχι, όχι, απαράδεκτη ιδέα. Αν όμως όλοι κάνατε σεξ μαζί μου. Εντάξει. Λοιπόν, ποιος θέλει να σώσει τον κόσμο? Η μάνα σου. Η μάνα σου. Ο πατέρας σου. Όχι, η μάνα σου. Γιατί θα μας τρελάνεις ρε πούστη. Ο πατέρας σου πέθανε ηλίθεια μαλάκα. Γιατί θα σου πω μη σε γάμισο.